Σ' ακούω, Βίκο. Δυστυχώς δεν έχω και πολλά πράγματα να σου πω. Αυτή η υπόθεση για να πετύχει θέλει υπομονή. Τα συμφέροντά μας δεν μας επιτρέπουν να κάνουμε τόσο υπομονή. Πρέπει να βιαστείς, Βίκο. Και εσύ από ό,τι βλέπω δεν βιάζεσαι καθόλου. Άκουσα, Κοβάλσκι. Αν μου ζήταγες να ξυλοφορτώσω κάποιον, θα το έκανα μέσα σε μια μέρα. Εσύ μου ζητάς να με αγαπήσεις μια γυναίκα. Μια γυναίκα που δεν έτυχε ποτέ στη ζωή μου να δω και που ζει σε ένα χώρο τελείως διαφορετικό από αυτό που ζω εγώ. Και αυτό κάνει ακόμα πιο δύσκολα τα πράγματα. Το ξέρω ότι είναι δύσκολα τα πράγματα. Γι' αυτό επένδυσα άλλωστε τόσα λεφτά σε αυτή την επιχείρηση. Πρέπει να βιαστείς, Βίκο. Εσύ στέκεσαι στις δυσκολίες και δεν κάνεις ούτε ένα βήμα παραπάνω. Όχι, Κοβάλσκι, δεν έχεις δίκιο. Όλο αυτό τον καιρό έγινα σκιά της. Παρακολούθησα τον τρόπο που ζει, που κινείται. Θέλω να ξέρω πριν κάνω την οποιαδήποτε κίνηση τις δυσκολίες που θα αντιμετωπίσω. Γιατί αν στην πρώτη επαφή μαζί της αποτύχω, πάει, τελειώσαν όλα. Και τη βλέπεις να αργεί πολύ αυτή η επαφή. Δυστυχώς δεν μπορώ να την προσδιορίσω χρονικά ακόμα. Μάλιστα. Πάρε αυτή την πρόσκληση, Βίκο. Αυτό θα σε βοηθήσει να φτάσεις κοντά στη Τζέννη. Και πρόσεξε να μην αποτύχεις αυτή τη φορά, Πρόσεξε. Εκεί που θα πας γίνεται μια δεξίωση. Νομίζω ότι η ατμόσφαιρα θα σε βοηθήσει να πετύχεις αυτό που θέλεις. Ελπίζω να τα καταφέρω. Όχι ελπίζεις. Θα τα καταφέρεις. Πρέπει να τα καταφέρεις. Γιατί δεν έχουμε καθόλου καιρό στη διάθεσή μας, Βίκο. Μα καθόλου καιρό.